πολύ μακριά μάλιστα. Ναι, από πολύ μακριά. Το πορτοκαλί. Είμαι πολύ χαρούμενος που βρίσκομαι εδώ, στο βουνό των βουνών, κατά τον ποιητή και στο υψηλότερο χωριό του Πηλίου, στα 700 και κάτι μέτρα, στην καρδιά του καλοκαιριού. Έχουμε και σκυλικά καύματα, όπως λέγανε παλιότερα, και να μιλήσουμε για το παραμύθι. Γιατί το παραμύθι συγκινεί σήμερα ακόμα τον κόσμο. Τα παραμύθια είναι ίσως τα παλαιότερα κείμενα της ανθρωπότητας. Γι' αυτό τα παιδιά επικοινωνούν άμεσα με αυτού του είδους τις αφηγήσεις. Μιλάω πάντα για το μαγικό παραμύθι, έτσι. Όπως επικοινωνούσε και ο άνθρωπος στις προϊστορικές εποχές. Τα εξής χαρακτηριστικά. Το παραμύθι το μαγικό έχει πάντα αίσιο τέλος. Τα παραμύθια, όπως είναι το παραμύθι του Ιδίπποδα και τα λοιπά, της Μοίρας και τα λοιπά, δεν είναι τόσο παλαιά όπως τα μαγικά. Δεύτερον, ο παραμυθιακός ήρωας είναι εντελώς μόνος του και ακολουθεί την αυτοπραγμάτωσή του. Έτσι. Τίποτα μέσα στην αφήγηση δεν είναι τυχαίο, όλα είναι λειτουργικά, κατορθώνει τα ακατόρθωτα, καμιά φορά με την βοήθεια βοηθών που έχει την προνοησία να συνάπτει σχέσεις μαζί τους. Δηλαδή από ψυχολογική άποψη είναι το δίδαγμα για τον μικρό άνθρωπο, τον προϊστορικό άνθρωπο και για μας σήμερα ακόμα. Σε όποια απελπιστική κατάσταση και θα βρεθείς, θα τα κατορθώσεις. Θα πάρεις την ύφη και θα γίνεις βασιλιάς. Αυτά είναι απλώς σύμβολα μόνο, εικόνες δηλαδή για την πραγματική ουσία. Διάλεξα να σας μιλήσω σήμερα για το ένιγμα και παραμύθι. Το ένιγμα είναι επίσης μια έκφραση λαϊκής σοφίας όπως και το παραμύθι και είναι, όπως όλοι θα ξέρετε, κάτι το υπέροχο, γιατί είναι πάρα πολύ σύντομο, είναι σαν επίγραμμα, είναι επιγραμματικό, με πάρα πολύ λίγα λόγια λέει πάρα πολλά πράγματα και χρησιμοποιεί μια διφορούμενη γλώσσα η οποία έχει πάντα και ένα άλλο επίπεδο από αυτό που ακούγεται αμέσως. Το αγαπάνε πάρα πολύ τα παιδιά, μπορούν να παίζουν ώρες με τα ενίγματα και να λένε ενίγματα και ήθελα να εξετάσω αυτή τη σχέση που υπάρχει ανάμεσα στον ενιγματικό λόγο και στο ένιγμα. Ο ενιγματικός λόγος είναι ο λόγος του παραμυθιού, σε ένα μεγάλο σημείο. Δηλαδή όταν ακούμε ή διαβάζουμε ή σκεφτόμαστε ένα παραμύθι, πάντα έχουμε μια απορία για το τι θέλει να πει. Δηλαδή πάντα υπάρχουν δύο επίπεδα, το ένα είναι αυτό που ακούμε, πήγε η κοκκινοσκουφίτσα στη γιαγιά της να της πάει ένα καλαθάκι που είχε μέσα μια πίτα και λίγο γάλα γιατί ήταν άρρωστη και συνάντησε το λύκο, είναι ένα επίπεδο αυτό, που είναι αυτό που ακούνε όλοι. Όμως σκεφτόμαστε ή φανταζόμαστε ή ασυνείδητα χωρίς να το ξέρουμε χτίζουμε από πίσω μια άλλη ιστορία με βαθύτερα νοήματα. Και αυτό είναι η ενιγματική διάσταση του παραμυθιού που είναι ακριβώς η ίδια με την ενιγματική διάσταση του μύθου. Ο ίδιος ενιγματικός λόγος σε μικρότερη διάσταση υπάρχει στο παραμύθι. Γιατί λέω μικρότερη, δεν είναι λιγότερο σοβαρό, αλλά το παραμύθι είναι μια πιο απλή έκφραση του μύθου, μια πιο διαδεδομένη και οι μεγάλες αντιθέσεις που υπάρχουν στο μύθο, οι κοσμολογικές, οι μετεωρολογικές, οι κοινωνικές, στο παραμύθι γίνονται οικογενειακές, ψυχολογικές, εσωτερικές, γιατί όλα συμβαίνουν μέσα σε ένα σπίτι, σε μια γειτονιά, σε ένα χωράφι, από το σπίτι στο παλάτι κτλ. Είναι λοιπόν το παραμύθι το ίδιο μια
αφήγηση ενιγματική, γιατί τα λόγια του είναι συμβολικά. Έτσι λοιπόν σκεφτήκαμε ότι αφού φέτος συμπληρώθηκαν 10 χρόνια, τι άλλο καλύτερο από το να τιμήσουμε τους ανθρώπους αυτούς που με πολύ συστηματική δουλειά, με επιμονή, κατάφεραν να αναδείξουν την αφήγηση των λαϊκών παραμυθιών ως ένα κεντρικό γεγονός. Χρόνια πολλά! Χρόνια πολλά! Στο παιδί δεν μπορείς να δώσεις την πραγματικότητα, γιατί είναι πάρα πολύ σκληρή. Και για να μάθουν κάποια πράγματα τα παιδιά, πρέπει να χρησιμοποιήσουμε κάποιες εικόνες οικίες. Αυτό είναι το παραμύθι. Το παραμύθι είναι συγκεκαλυμμένη πραγματικότητα, θα λέγαμε. Κρύβει την πραγματικότητα, αλλά με ένα πολύ γλυκό τρόπο. Δηλαδή, χρησιμοποιούμε εικόνες από τη φύση, από τα ζώα που μιλάνε, η μύθη του Εσώπου. Δεν υπάρχει καλύτερη μύθη από το Εσώπου. Πιστεύω από θέμα στο να μάθουν τα παιδιά πολλά πράγματα. Και έχασε αυτό στα λογικά του σαν είδε τη γυναίκα του, μικρό κορίτσι ακόμα, 16 χρονών, να περνάει μέσα στη στράτα. Τότε στην λέει η μάνα του να πάρει ψωμί από το φούρνο και σαν την είδε μια σαϊτιά του πήρε το μυαλό. Μωρέ, λέει, να έχει και ο έρωτας κανένα φόρεμα και πώς να είναι τούτο. Θα ρω πως πρέπει να είναι... το τίτλο είναι στο πορτοκαλί. Μα θα ρω πως ο έρωτας πρέπει να έχει το χρώμα της φωτιάς. Κόκκινο, μωρέ, θα είχε το φόρεμα τούτο. Κόκκινο σαν το αίμα που κυλάει και τούπα, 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 κάνει την καρδιά και... Που σαν είναι η καρδιά ερωτευμένη, φοβόμαστε πως θα ακουστεί το τούπα, τούπα και στα αυτή του διπλανού. Τώρα δεν μετάω ότι νομίζω ερωτά στις αγορές έχει το κάψιμο φωτιά Έρωτα, όχι από εκεί. Και εμείς παλικάρια είμαστε όμορφοι. Αδύνατα και χοντρά. Κριτικά και στεριανά. Με μουσι και μουστάκι επίσης. Ζωμάλικα και καστρομάλικα. Με πολλά μαλλιά και λιγότερα.
μικρό ερωτά. Ας το φάω. Τις αγορές μου λιέται το κάψιμο φωτιά. Γλυκά που φαίνεται. Δεν μου φαίνεται και σε πολύ καλό πάντως. Μα ο Βίχας όλο και να γίνεται χειρότερος. Και ο άνθρωπος να μην μπορεί ανάσα να πάρει και γκούχο από εδώ και γκούχο από εκεί και γκούχο και τα φλέμματα να έχουν ανέβει ψηλά, ώσπου κάποια στιγμή εκεί δεν άντεχε άλλο. Κάνει από εδώ, κάνει από εκεί, δεν τον βλέπει κανείς και τι κάνει. Πού! Και να σου έφτισε κατά γης. Κοιτάζει εκεί, στα φλέματά του και τι να δει. Μέσα στα φλέματά του να σου και βρέθηκε ένα άσπρο πούπουλο από ερωδιό. Σαν να βλέπει έτσι αναψοκοκκινισμένη, κατάλαβε πως κάτι συμβαίνει. Κυρά μου, καλημέρα σου. Τι συμβαίνει κι είσαι έτσι, γιατί είσαι αναψοκοκκινισμένη. Πού να στα λέω, πού να στα λέω. Πέσταντε. Να σου πω, θα μου υποσχεθείς όμως πως κουβέντα δεν θα πεις σε κανέναν. Καλά τώρα, παιδιά είμαστε. Το έχω υποσχεθεί στη γυναίκα του σοφού δασκάλου. Λέγε μωρέ, λέγε. Άκου να δεις. Εψές, ο δάσκαλος έβηξε. Και λοιπόν, έβηξε σου λέω, έβηξε και μέσα από το στόμα του βγήκε ένας ολάκερος ερωδιός. Τι είναι τούτο, τι λες μωρέ, είσαι με τα καλά σου. Ο ερωδιός είναι ένα πελώριο πουλί. Δεν μπορεί να βρίσκεται μέσα στο σώμα ενός ανθρώπου. Εγώ δεν ξέρω, έτσι μου είπανε, έτσι ακριβώς τα λέω. Παράξενο είναι τούτο. Καμιά ώρα μετά, κάποιος άλλος μάθαινε εκείνο το μυστικό σε εκείνο το χωριό. Ένα μυστικό που μιλούσε και έλεγε πως καμιά 10 ερωδοί βγήκανε από το στόμα του σοφού δασκάλου. Και περνάγε καμιά ώρα και κάποιος άλλος μάθαινε το μυστικό σε εκείνο το χωριό. Τώρα το μυστικό έλεγε και μιλούσε για κοπάδια από ερωδιούς, κοπάδια από πελαργούς, κοπάδια από γερανούς. Και όλα τούτα, αλήθεια σας λέω, από το στόμα του σοφού δασκάλου βγήκανε. Πριν από κάθε αφήγηση, εντάξει, εγώ το κάνω αυτό, δεν ξέρω αν είναι σωστό ή όχι, είναι ότι μέσα μου καλώ τα στοιχεία και τους αγγέλους του παραμυθιού να έρθουνε, να είναι σύντροφοι, στηρικτές ας πούμε, την ώρα που λέμε μια ιστορία. Οπότε δεν φοβάμαι. Ποια είναι τα όνειρά μου? Να έχω ένα δισάκι στον ώμο μου και να περπατάω και όπου στέκομαι να λέω και να ακούω ιστορίες. Αυτό.